ξεκινάει το συγκεκριμένο βιβλίο από την ορκομοσία Τραμπ και από αυτήν την συνάντηση, την γκροτέσκα για εμένα συνάντηση όλων των μπρόλιγκαρds, των big tech, όλων εκείνων των ανθρώπων που με τον έναν ή τον άλλο τρόπο δεν καθορίζουν μόνο τα των μετοχών και τα των επιχειρήσεών τους, αλλά και τα της καθημερινότητάς μας, καθορίζοντας σε μεγάλο βαθμό τους αλγορίθμους μέσα από τους οποίους εμείς καταναλώνουμε περιεχόμενο. Η μεγάλη εικόνα είναι αυτό που ο Άρης βάζει επανειλημμένα μες στο βιβλίο, ότι οι μεγάλες πλατφόρμες που ελέγχουν σήμερα το διαδίκτυο δεν είναι απλά κάποιοι μεγάλοι οικονομικοί οργανισμοί, αλλά είναι κόμβοι μέσα στους οποίους συμπυκνώνεται οικονομική και πολιτική εξουσία. Είναι σημεία που συναντιούνται μεγάλα συμφέροντα της Καλιφόρνια και της Silicon Valley με πολύ ισχυρά κράτη, τα οποία προφανώς θέλουν να τα έχουν καλά με αυτές τις πλατφόρμες. Το 2011, την περίοδο της Αραβικής Άνοιξης κτλ., ήταν η εποχή της μυθοποίησης και του εξαγνισμού των social media σε όλο τον κόσμο. Μετά όμως το 2016, που ήταν το annus horribilis, η τρομερή χρονιά της παγκοσμιοποίησης και του Washington Consensus με το Brexit και την εκλογή του Τραμπ, ξαφνικά έγιναν δαίμονες. Είναι αυτοί που φταίνε που βγήκε ο Τραμπ. Είναι αυτοί, ας πούμε, που διαδίδουν την παραπληροφόρηση στο διαδίκτυο. Είναι αυτοί που αποβλακώνουν τα παιδιά μας.